Ήρθε η ώρα της αποκάλυψης. Για να σου πω ότι βρίσκομαι στη Βιέννα. Βιέννα. Είμαστε στο ιστορικό κέντρο της Βιέννης, στον Καθεδρικό Ναό, ο οποίος χτίστηκε θα ακούσεις τώρα. Βρισκόμαστε μέσα στον επιβλητικό Καθεδρικό Ναό του Αγίου Στεφάνου. Ένα πραγματικό αριστούργημα γοτθικού ρυθμού και μάλιστα το σημαντικότερο σύμβολο της Βιέννης. Η πρώτη εκκλησία χτίστηκε εδώ το 1137 και εγκαινιάστηκε το 1147, ενώ η γοτθική μορφή που βλέπουμε σήμερα διαμορφώθηκε κυρίως τον 14ο με 15ο αιώνα. Με τη χαρακτηριστική πολύχρωμη κέραμο-σκεπή του και το νότιο πύργο ύψους σχεδόν 137 μέτρων, αποτελεί ένα από τα πιο εμβληματικά μνημεία της Αυστρίας. Εδώ βλέπουμε ότι φυλάσσεται και η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας του Πέτς ή Μαρία Πέτς. Η εικόνα αγιογραφήθηκε το 1676 στο χωριό Μάρια Πέτς της τότε Ουγγαρίας, ενώ 20 χρόνια αργότερα, το 1696, σύμφωνα με την παράδοση, άρχισε να δακρύζει θαυματουργικά και αυτό μάλιστα επί εβδομάδες. Ο αυτοκράτορας Λεοπόλδος ο πρώτος διέταξε να μεταφερθεί στη Βιέννη το 1697, καθώς πίστευε ότι η παρουσία της θα προστάτευε την αυτοκρατορική πρωτεύουσα και θα ενίσχυε το ηθικό των πιστών την εποχή των πολέμων με τους Οθωμανούς. Λίγους μήνες αργότερα, ο πρίγκιπας Ευγένιος της Σαβοΐας νίκησε τους Οθωμανούς στη μάχη της Ζέντας. Η νίκη αυτή αποδόθηκε από πολλούς στη μεσητεία της Παναγίας και έτσι η Παναγία του Πέτς άρχισε να τιμάται ως ιδιαίτερη προστάτηδα της Βιέννης. Από τότε παραμένει στον Άγιο Στέφανο και μέχρι σήμερα χιλιάδες προσκυνητές ανάβουν ένα κερί μπροστά στην εικόνα της. Εκπληκτικός ναός γοτθικού ρυθμού. Πράγμα που συναντάμε συχνά γενικά στη Βόρεια Ευρώπη. Πάμε να ανέβουμε 343 σκαλοπάτια για να πάμε πάνω ψηλά στην οροφή του Καθεδρικού Ναού. Εκεί πάνω ψηλά. Και να σου πω ότι ο Καθεδρικός λέγεται Stephansdom. Ελπίζω να τα προφέρω σωστά, γιατί είναι λίγο δύσκολα τα γερμανικά. Stephansdom. Παιδιά, την πάτησα. Ξέρεις τι σημαίνει την πάτησα? Βρήκα τον πελά μου. Ανεβαίνω τα σκαλοπάτια και είναι ατελείωτα. 10 λεπτά ανεβαίνεις για να πας πάνω στον Καθεδρικό, γιατί χάλασε το ασανσέρ, ο ανελκυστήρας, όπως το λέμε στα ελληνικά. Και τώρα ανεβαίνουμε, λαχανιάζουμε, μας κόβεται η ανάσα. Βλέπεις εδώ τι σημαίνει λαχανιάζω και η ζωή συνεχίζεται. Δεν κατάφερα να σου δείξω εικόνες από πάνω, στο πάνω μέρος που ανεβήκαμε στον Καθεδρικό Ναό, γιατί είχε πολύ κόσμο, ήταν δύσκολο, ήταν κλειστό και είχε παράθυρα με κάγκελα, οπότε δεν μπόρεσα να πάρω βίντεο. Ωστόσο δεν πειράζει, σου βάζω εδώ κάποιες φωτογραφίες, να δεις τη θέα από ψηλά, να δεις την Βιέννη και συνεχίζουμε. Για να δούμε πού θα μας βγάλει ο δρόμος. Πού πάμε τώρα, Ζάνα μου? Πάμε κάτω. Θα δούμε Βιέννη. Δυναστά τσόπα. Πρέπει να πηγαίνουμε, να προσέχουμε πού πηγαίνουμε. Χόφμπουργκ. Ναι, Χόφμπουργκ. Για πες το κοινό τι είναι. Residence Ναι. Προέδρου. Του Προέδρου. Είναι η κατοικία του Προέδρου. Η κατοικία του Προέδρου της Αυστρίας. Της Αυστρίας. Ωραία. Alexander Van de Bellen. Κάναμε και διαφήμιση στον Alexander Van de Bellen. Μπράβο σας, συγχαρητήρια. Πολύ τάξη, πολύ ωραία. Στη Βιέννη είναι όλα σε τάξη, όλα φανταστικά. Μπράβο, Πρόεδρε. Εγκρίνουμε, θα σε ψηφίσουμε. Κοίτα, ωραία κτίρια.
Κοιτάμπου. Εκεί πάνω ήμασταν. Hello. Thank you. Was erzählen? Ja, bitte. Δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε τι έκανε η Ζάνα. Με ανέβασε πάνω. Εγώ πίστευα ότι ήταν αστείο. Το είπα για αστείο και καλά. Αλλά ήθελε να ζήσουμε λίγο της παλιάς εποχής, να ζήσουμε σαν αριστοκράτισσες. Also, können wir mal die Peterskirche, wunderschöne Barockkirche. Ναι, ναι. Από πού. Διαδρομή. Όλη η πόλη, συγκλονιστικά. Πω. Η καλύτερη ξεναγός. Τι να πω, αυτό ήταν, δεν το περίμενα, μου έκανε έκπληξη. Με έφερε εδώ, Πάμε με τα... Άλογα. πάμε με τα άλογα. Πάμε με τα άλογα. 6 Jahren seinen ersten Μότζαρτ. Auftritt am Kinderhof der Frauenkultur Όταν Μότσαρτ 1792. Όταν ο Μότσαρτ ήταν 6 χρονών, 6 χρονών, που ζούσε. πήρα την πρώτη συναυλία. Και την πρώτη, εδώ. Εδώ έκανε την πρώτη του συναυλία εδώ. Ο Μότσαρτ έκανε την πρώτη του συναυλία εδώ. Entschuldigung, hier, Mozart hier. Da, wohin er zeigt, da hinten. Να το. Εκεί έκανε την πρώτη του συναυλία ο Μότσαρτ. Όταν ήταν 6 χρόνια. 6 χρόνια. Μου φαίνεται, Kirche am Hofe zum Vordersaal. εδώ έκανε την πρώτη, Das ist die Mariensäule. την πρώτη του συναυλία έκανε ο Μότσαρτ εδώ. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε, σας πάμε με τη Ζάνα δωρεάν στη Βιέννη, τώρα δηλαδή πραγματικά. Κάνετε ελληνικά, ακούτε ελληνικά και σας πάμε βόλτα στη Βιέννη, δηλαδή τι άλλο να κάνουμε για σας. Τέλεια, συνεχίζουμε. Τι τέλεια. Θα ευχαριστήσουμε και τα αλογάκια. Εγώ μετά θα πάω, θα τα χαϊδέψω και θα τους πω σας ευχαριστούμε τόσο πολύ. Ευτυχώς εδώ ο καιρός είναι πολύ ωραίος, είναι δροσερός και έτσι δεν είναι ότι υποφέρεις μες στη ζέστη, είναι πολύ καλά. Και οι συνθήκες που έχουν φυσικά εδώ τα άλογα είναι πάρα πολύ καλές. Αυτά. Και φυσικά εγώ δεν θα ανέβαινα σε αυτή την καρότσα, αλλά με παρέσυρε εδώ η κυρία. Μου έκανε έκπληξη. Δεν τα πήρα απ' έξω. Νόμιζα ότι το έχω. Μπορούμε να πάμε πίσω και... Εντάξει, μετά θα το δούμε. Νόμιζα ότι το είχα πατήσει, αλλά... Γιατί ξέρεις, καίω πολύ μπαταρία τώρα. Καίει πολύ μπαταρία και μετά όταν κάτσουμε πρέπει να το φορτίσω κιόλας. Τι φανταστικά. Da liegen da ein Dorf. Όλο Da αυτό. drin ist der Schweizerhof. Schweizerhof, ja. Der erste, genau, das ist der erste. Das ist... Αυτό είναι το πρώτο κτίριο του Hofburg. Α, ναι, το πρώτο κτίριο. Το πιο Ναι, παλιό. Το πιο παλιό Και του μετά- κοινοβουλίου. Και μετά έγινε το μπροστινό. Κάθε χτίστηκε, κάθε, πώς το λες, Imperator, Ναι, χτίστηκε το δικό του κτίριο, κάθε. Γι' αυτό το Hofburg είναι τεράστιο σαν χώρος, επειδή χτίστηκε σιγά σιγά το πρώτο και μετά... Wow. Schweizer Heldenplatz. Βιλτιοχόφ, Εδώ είναι η, Heldenplatz. είναι η πλατεία Helden, Helden ήρωα, των ηρώων. το νερό. Η πλατεία των ηρώων. Κοίτα. Μου φαίνεται θα μείνω στη Βιέννη. Neuburg, das ist der jüngste Teil von der Hofburg. Der wurde 1930 fertig. Άμα δεν Die ξέρεις, Fahnen sind, da ist heute ein internationales Kongresszentrum. Wo der Präsident ist, ne? Wo ist der Van der Bellen? Bitte? Wo ist der Präsident? Da ist der Frau. του Προέδρου, το προεδρικό μέγαρο. Sogar ein riesiges Kitten. Weltmuseum aufgemacht. Τι Die καταπληκτικά. Bibliothek είναι... Ωραία, ναι, η βιβλιοθήκη. Μπορούμε να επισκεφτούμε. Φυσικά. Υπέροχο.
υπέροχη βιβλιοθήκη. Μουσεία, βέβαια. Όλα. Και να το έχει ιστορία. Ωραία. Ιστορικό μουσείο λοιπόν και Natur Historic, δηλαδή τη φυσικής ιστορίας. Museum besichtigen und das Museum für moderne Kunst. Και συγχρονικό μουσείο της συγχρονικής. Της σύγχρονης εποχής, σύγχρονης ας πούμε ιστορίας. Εδώ το τραμ. Και τι ωραία. Το σπίτι μας εδώ πίσω είναι. Προσεχώς. Θέλω να σου πω και κάτι άλλο. Αυτό το βίντεο μάλλον είναι πιο πολύ vlog. Αλλά δεν σε πειράζει. Είμαστε καλοκαίρι, είμαστε πιο χαλαρά. Θα σου κάνω τόσα βίντεο που θα κάνεις πρακτική τα ελληνικά σου που και ένα vlog με τη Ζάνα μας δεν πειράζει. Κοίτα τι ωραία. Ο κήπος. Τους λαούς. Volks ist λαός. Λαός του λαού. Λαός, Α, ναι, του λαού. ναι, λαϊκός κήπος ας πούμε. Λαϊκός. Και καμπάνες. Και καμπάνες. Έτσι, μπράβο, τέλειο. Αχ, ναι, μπράβο, τέλειο. Και τα λογάκια μας. Το κοινοβούλιο και όπως βλέπεις, όπως είπε και η Ζάνα μας, είναι ένα πολύ φτηνό κτίριο. Δεν κόστησε τίποτα, αλλά κοίτα τι υπάρχει. Τι υπάρχει. Η Αθηνά είναι. Παντού αρχαία Ελλάδα, παιδιά. Αρθία, ναι. Χτίστηκε σε ελληνικό στυλ. Σε ελληνικό στυλ, βέβαια. Είμαστε οι εμπνευστές. Τι να κάνουμε. Σε περήφανη. Αού! Μόνο που δυστυχώς δεν είναι στην Ελλάδα αυτά. Θα έπρεπε να είναι στην Ελλάδα. Εκπληκτικά. Νομίζω ίσως κορινθιακός, γιατί πάντα ο κορινθιακός ρυθμός είναι πιο έτσι έντονος, πιο πολλά σκαλίσματα, είναι πιο χαροπός. Όπως βλέπεις εδώ, το κοινοβούλιο στη Βιέννη είναι εμπνευσμένο τελείως όμως από αρχαία Ελλάδα. Ο Δανός αρχιτέκτονας Θεόφιλος, ελληνικό όνομα φυσικά, Χάνσεν, έφτιαξε το κοινοβούλιο εμπνευσμένος από την αρχαία Ελλάδα και άμα δεις, οι κύονες είναι κορινθιακού ρυθμού. Όταν περάσαμε από μπροστά, λέω στη Ζάνα, αυτό είναι κορινθιακός, γιατί είναι αρκετά έντονος, έχει πολύ μεγάλη έντονη διακόσμηση. Έτσι λοιπόν, τελικά, όπου και να πας, ακόμα και Αυστρία, στη Βιέννη, που είναι μοναδικής ομορφιάς πόλη, όλο το κοινοβούλιο είναι εμπνευσμένο λοιπόν από την αρχαία Ελλάδα. Και εδώ η Θεά Αθηνά με το δόρυ της. Έμπνευση παντού η αρχαία Ελλάδα. Άρα βρίσκουμε στις ευρωπαϊκές πόλεις πάντα κάτι από Ελλάδα. Και αυτό είναι συναρπαστικό. Κοίτα πόσο τριαντάφυλλες. Πω, τριαντάφυλλα μέσα, ναι, τρομερά. Πολλά τριαντάφυλλα, μπορούμε να... Αυτός είναι σαν, ας πούμε, είναι κήπος, πώς είναι στο Παρίσι, Jardin de Luxembourg, είναι ο αντίστοιχος κήπος εδώ... Κήπος της τριαντάφυλλες. Των τριανταφύλλων. Των τριανταφυλλιών, μάλλον, γιατί έχει τριανταφυλλιές. Κοίτα κτίρια, κοίτα το θέατρο. Ας πούμε ότι στην Ελλάδα είχε πολύ ζέστη πριν φύγουμε. Σκάσαμε. Δηλαδή σήμερα κάνει 39 βαθμούς. Και ήρθαμε στη Βιέννη και δροσιστήκαμε. Τόσο άνετο, Τόσο άνετα. Η Ζάνα φοβόταν ότι εγώ θέλω μπουφάν. Όπως βλέπεις, εγώ φούστα φοράω, δεν αντέχω τίποτα. Και λέει, μα καλά, τελικά δεν είσαι τυπική Ελληνίδα. Είμαι τυπική Ελληνίδα. Όχι. Καθόλου. Δεν αντέχω. Είσαι η Ρωσίβα, η Ουκρανία. Βόρεια κλίματα, βόρεια. Και πήραμε ανάσα γιατί τώρα έκανε πολύ πολύ ζέστη στην Ελλάδα, στην Αθήνα και ίδρωνα. Είχαμε τύχη, φύγαμε ακριβώς πάνω στην ημέρα που άρχισε η πολύ πολύ ζέστη.
Τι φανταστικά, Ζανούλα μου, τι φανταστικά που είναι, τι τέλεια που είναι. Γελάνε όλοι εντωμεταξύ μας, χαμογελάνε όλοι. Είναι φοβερό. Πω γερά. Αυτοκίνητα, όλα μοντέρνα, φοβερά τα αυτοκίνητα. Ναι, θα σας πω ότι κανονικά πρέπει να πάθω πολιτισμικό σοκ. Αν δεν είχα ζήσει από παιδάκι στο Παρίσι, θα το είχα πάθει το πολιτισμικό σοκ. Γιατί τεράστια διαφορά από την Ελλάδα. Όσον αφορά την οργάνωση, τα τρομερά κτίρια, την καθαριότητα. Μιλάει. Ωραία. Ντάνκε. Εντάξει, είναι εξαιρετικά και βλέπεις μεγάλη διαφορά σε όλο το... Δεν είναι ούτε... Συνέχεια. Πάρα πολύ. Δηλαδή είναι τόσο όμορφο. Μοιάζει, ναι. Η βιβλιοθήκη πέρα, Να τη βιβλιοθήκη που περάσαμε πριν. Πολυτσέι. Λέγαμε λοιπόν ότι θα το είχα πάθει το πολιτισμικό σοκ, αλλά δεν το έχω πάθει. Πάλι περνάμε τους αστυνομικούς. Δεν το έχω πάθει γιατί περίμενα να βρω κάτι το τόσο όμορφο. Όμως θέλω να πω ότι η διαφορά είναι πάντα το οικονομικό. Όσο πιο ευκατάστατο, πλούσιο είναι ένα κράτος, τόσο πιο ωραίο, πιο οργανωμένο. Και δυστυχώς στην Ελλάδα μας, για να μην μπλέξουμε τώρα με θέματα πολιτικά, πολλά πράγματα όπως και πόλεμοι, εμφύλοι, πόλεμοι εξωτερικοί, μας καθυστέρησαν και δεν μπορέσαμε να διατηρήσουμε τόσο ωραία την Αθήνα, ας πούμε. Και έρχεσαι λοιπόν στη Βιέννη και βλέπεις τι φανταστικός πολιτισμός. Αλλά να μην ξεχάσουμε ότι στην Ελλάδα κινείται και το θέατρο. Και ο πολιτισμός. Ναι, να μην ξεχάσαμε ότι η Ελλάδα είναι έμπνευση και όλοι εδώ εμπνευστήκαν. Η Ζάνα μας κάνει και διαφήμιση. Είναι η πατρίδα. Είναι η πατρίδα και όλων αυτών και του θέατρου και όλο, είδες και τα αρχιτεκτονήματα εδώ, είναι η έμπνευση, Κύωνες και αυτός. Αυτό εδώ πέρα ο Κύωνας είναι Ελλάδα. Η έμπνευση όλη είναι από την Ελλάδα. Αν δεν υπήρχε, δεν υπήρχε η Ακρόπολη, δεν υπήρχαν διάφορα ελληνικά μνημεία και κτίσματα των αρχαίων Ελλήνων, δεν θα γινόταν. Να το, αυτό που έχασα πριν. Κάναμε κύκλο, ναι. Μας έκανε το κύκλο. Τι μας λέει εκεί? Ρωμανική ρουίνεν. Οθωμανικό... Ρουίνεν. Ρουίν, είναι ερείπιο. Αλμπερτίνα. Εγώ ζω Λιπιτσάνα, το είδος του άλλου. Εδώ τι είναι? Τι είναι? Χόμπουργκ. Από ήμασταν, η συνέχεια του. Από την άλλη πλευρά. Το Μουσείο Αλμπερτίνα, που πήρε το όνομά του από τον Αλβέρτο της Σαξονίας Τέσχεν, ο οποίος ήταν και μεγάλος λάτρης της τέχνης, είναι ένα από τα σημαντικότερα μουσεία τέχνης της Βιέννης. Ιδρύθηκε το 1776 και φημίζεται για μία από τις μεγαλύτερες συλλογές χαρακτικών και σχεδίων στον κόσμο, αλλά φυσικά και για έργα κορυφαίων καλλιτεχνών, κυρίως ζωγράφων, όπως ο Μονέ, ο Πικάσο, ο Ρενουάρ και ο Νταλί. Εκτός από τις συλλογές της, φυσικά αξίζει να δει κανείς και τα εντυπωσιακά αυτοκρατορικά διαμερίσματα. Είμαι
στο Μουσείο Αλμπερτίνα στη Βιέννη και αυτό που θέλω να σου πω είναι σε μια κεντρική πανέμορφη αίθουσα υπάρχουν αρχαία ελληνικά αγάλματα από τις 9 μούσες. Η ουρανία, Πολύμνια. Εδώ είναι ο Απόλλωνας. Κλειό. Μελπομένη. Θάλια. Καλλιόπη της επικής ποίησης. Τερψιχώρη του χορού. Ευτέρπη της μουσικής. Δεν σου είπα τα αρχικά γιατί ούτε κι εγώ δεν τα θυμάμαι. Και ερατό της ποίησης, της ερωτικής ποίησης. It is not forbidden. I have to erase. Photo only. Okay, thank you. Παντού αρχαία Ελλάδα. Παντού. Δεν χορταίνει το μάτι μου. Έκφραση. Δεν χορταίνει το μάτι μου. Δηλαδή, βλέπει και θέλει κι άλλο. Κι άλλο. Κι άλλο. Δεν χορταίνει από την ομορφιά και του πράσινου που υπάρχει, πάρκα καταπληκτικά, και της αρχιτεκτονικής. Καταπληκτικά κτίρια, στα οποία βέβαια να σου πω ότι πάρα πολλά είναι πάλι, όπως πάντα, εμπνευσμένα από την ελληνική μυθολογία και ιστορία, όπως σου είπα με το κοινοβούλιο, το οποίο είχε φτιάξει, ο αρχιτέκτονας μάλλον που έφτιαξε, εμπνεύστηκε φυσικά από την ελληνική αρχιτεκτονική και είχε βάλει και τους Έλληνες θεούς σε αγάλματα. Οι Κύονες ήτανε κορινθιακού ρυθμού κτλ. Πάρα πολλά τέτοια είδαμε. Πραγματικά, αν πρέπει να σου κάνω τη λίστα, δεν τελειώνει. Εδώ βρίσκομαι στα ανάκτορα του Schönbrunn, τα ανάκτορα της Ίσης. Μου θυμίζει τις Βερσαλίες. Δεν έχω ανάγκη να μπω μέσα, γιατί έχω δει τόσες φορές τις Βερσαλίες. Έχω πάει τόσο κόσμο όταν ζούσα στο Παρίσι, που δεν με ενδιαφέρει πάλι να δω τα ίδια τα δωμάτια, τα πολυτελή, με τους πολυέλαιους, με τους φοβερούς πίνακες. Για πίνακες πηγαίνω στην πινακοθήκη. Αλλά αυτοί οι κήποι, αυτοί οι μαγευτικοί κήποι, δεν μπορώ να μην τους περπατήσω. Και πες μου στα σχόλια, αν συμφωνείς κι εσύ και αν σου αρέσει, ιδίως όταν ταξιδεύεις κάπου καλοκαίρι, να πηγαίνεις σε τέτοιους ωραίους κήπους που σε δροσίζουν μέσα στο πράσινο με φοβερά λουλούδια, για να βλέπεις και τη θέα της πόλης και να αγναντεύεις. Στο έχω πει αυτό σε προηγούμενο βίντεο, να αγναντεύεις, να βλέπεις, να θαυμάζεις τη θέα. Άντε, πάμε πάνω να φτάσουμε να δούμε τη θέα από εκεί πάνω. Οδεύουμε λοιπόν στο λόφο πάνω από τα ανάκτορα Schönbrunn, όπου βρίσκεται η εντυπωσιακή Gloriette, ένα μνημείο που χτίστηκε το 1775 ως ναός της δόξας. Από εδώ απολαμβάνει κανείς μία από τις ωραιότερες πανοραμικές θέες της Βιέννης και σήμερα λειτουργεί ως καφέ. Ενώ η περιοχή ήταν αγαπημένος τόπος περιπάτου της πριγκίπισσας Σίσης, η οποία λάτρευε τη φύση και περνούσε πολλές ώρες στους κήπους του Schönbrunn. Και αφού ήπιαμε τον καφέ βιενουά, φάγαμε το στρούντελ με κρέμα, φανταστική, και φάγαμε και ένα άλλο ωραίο παραδοσιακό γλυκό που δεν ξέρω, σαν pancake με μαρμελάδα, είμαστε έτοιμες για την επόμενη επίσκεψη. Και πάμε στο Belvedere. Εισιτήρια υπάρχουν μόνο
για αυτό το χρόνο. Μας φτάνει για να το δούμε. Και ενώ θέλαμε να επισκεφτούμε και την εκκλησία του Αγίου Καρόλου στην Karlsplatz, στην πλατεία του Καρόλου, μια εκκλησία που θεωρείται από τα ομορφότερα μπαρόκ μνημεία της Ευρώπης, επειδή ακριβώς έχει 3 διαφορετικά αρχιτεκτονικά στυλ, κάποιοι μουσικοί κάναν soundcheck και εγώ αποφάσισα να κάνω κάποιες σαχλαμάρες και κάποια καραγκιοζηλίκια και η Ζάνα βέβαια διασκέδαζε με το να με βιντεοσκοπεί και φυσικά να ξεκαρδίζεται στα γέλια. Δεν προλάβαμε να μπούμε σε αυτή την υπέροχη εκκλησία, είχε και κόσμο και έπρεπε να πάμε και στο Belvedere. Ωστόσο να πούμε ότι η εκκλησία αυτή ξεχωρίζει για τον ευρωπαϊκό πράσινο μπαρόκ τρούλο, 2 μνημειακές κολόνες εμπνευσμένες από τη στήλη του Τραϊανού στη Ρώμη και φυσικά μια πρόσωψη με αέτωμα και κύονες που παραπέμπει ευθέως στους αρχαιοελληνικούς ναούς. Και πάλι Ελλάδα. Και γι' αυτό το λόγο θεωρείται πραγματικά ξεχωριστή. Φτάνει, δεν μπορώ να παίξω άλλα drums. Το μουσείο Belvedere είναι ένα υπέροχο μπαρόκ παλάτι που φιλοξενεί μία από τις σημαντικότερες συλλογές αυστριακής τέχνης. Το μεγαλύτερο διαμάντι του φυσικά είναι η μεγαλύτερη συλλογή έργων του σπουδαίου αυστριακού ζωγράφου Gustav Klimt. Ανάμεσά τους και το παγκοσμίως διάσημο έργο «Το φιλί», σύμβολο της βιενέζικης Art Nouveau και της αυστριακής τέχνης του 20ου αιώνα. Φυσικά συναντάει κανείς και άλλα αριστουργήματα σπουδαίων καλλιτεχνών όπως Egon Schiele, Oskar Kokoschka, Ferdinand Waldimiller, Hans Makart και φυσικά έργα του Μονέ και του Van Gogh. Αφήνουμε και το Belvedere. Καταπληκτικό μουσείο. Να έρθεις. Σ' όποιο σημείο της πόλης και αν σταθείς, βλέπεις μεγαλοπρεπή κτίρια που αν δεν ξέρεις γερμανικά δυσκολεύεσαι και να τα πεις. Δυσκολεύτηκα αρκετά να τα πω, αλλά είχα πάρα πολύ καλή δασκάλα και κατάφερα. Μετά τα ξεχνούσα, μετά πάλι, είναι ολόκληρη διαδικασία. Πραγματικά μια υπέροχη πόλη, μια πανέμορφη πόλη που έχει διατηρήσει εδώ και χρόνια τη μοναδική της αρχιτεκτονική καλαισθησία και ομορφιά. Μας φωτίζει και ο ήλιος. Πραγματικά δύσκολο να κάνεις αναλυτικό vlog, πρέπει να γίνει 1 ώρα βίντεο. Δεν είχα αυτή τη δυνατότητα, ήμουν εδώ για πολύ λίγες μέρες. Είμαι εδώ ουσιαστικά για 3-4 μέρες το πολύ. Ξέρεις, δεν είναι πάντα εύκολο να κάνει κανείς ένα vlog. Είναι δύσκολο. Σε πολλά μέρη δεν επιτρέπεται να μπει η κάμερα, σε μουσεία που πήγαμε. Μάλλον δεν με αφήσαν να έχω selfie stick. Μου το απαγορέψανε. Όπως επίσης και κάποια βίντεο σε κάποια σημεία, οπότε ήταν δύσκολα πολλές φορές να πραγματοποιήσω αυτό το vlog για σένα. Και ελπίζω όμως κάτι όμορφο να κράτησες από αυτό το ταξίδι μου στην Αυστρία, στη Βιέννη, που είχα τη χαρά να ζήσω χάρη στη Ζάνα με την φανταστική της φιλοξενία, χάρη στην υπέροχή μας Ζάνα, που σου γνώρισα στα προηγούμενα βίντεο. Για μένα ήταν ένα καταπληκτικό ταξίδι, πέρασα φανταστικά. Ίσως να μην σου έκανα πολλά μαθήματα, να μην σου έκανα κάτι το πολύ εκπαιδευτικό, ώστε να μάθεις κάτι καινούριο στα ελληνικά. Θα δεις πολλά τέτοια στα επόμενα βίντεο, ούτως ή άλλως καλοκαίρι είναι, ας χαλαρώσουμε και λίγο. Οπότε σε αφήνω με φόντο αυτούς τους φανταστικούς κήπους, τους ανθισμένους. Μέσα σε ένα φανταστικό πάρκο
στο κέντρο της Βιέννης και θα σε δω σύντομα. Πρώτα Θεός, την επόμενη εβδομάδα. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλη σου τη στήριξη και μην ξεχάσεις να εγγραφείς στο κανάλι αν δεν έχεις εγγραφεί, να κάνεις ένα like, ένα share, να το μοιραστείς, γιατί σίγουρα με βοηθάς πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ για όλα. Να είσαι καλά.